δεν περίμενα να γίνει αυτό που έγινε, γιατί όντως μέσα από μια ομάδα εθελοντισμού συναντάς άτομα τα οποία σε γεμίζουν. Και σου καλύπτουν ένα μεγάλο κοινό. Χτίζαμε μια ομάδα, χτίζαμε μια διαδικασία, έναν οργανισμό και από τότε έχουν περάσει 2 χρόνια. Αλλά σίγουρα προσφέρουμε πάρα πολλά. Εγώ συγκινούμαι. Πάρα πολύ όμορφο που γνωρίσαμε όλα αυτά τα άτομα εδώ μέσα. Έχουμε γνωριστεί, έχουμε δεθεί πολύ και παρόλο που είμαστε από οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας, νιώθουμε ότι είμαστε μια παρέα. Γνώρισα μια ομάδα η οποία έτσι με κινητοποίησε πολύ να εξελιχθώ και προσωπικά, αλλά να ενισχύσω την αγάπη μου για προσφορά. Να είμαι μέλος σε αυτή την ομάδα είναι γιατί θέλω να προσφέρω στον κόσμο και στα νέα παιδιά που τώρα βγαίνουν στην αγορά εργασίας. Μπήκα και στο Future Generation γιατί είναι μια κοινότητα που βλέπει στην πράξη τι σημαίνει στήριξη, εξέλιξη. Και όταν διάβασα για το Future Generation και είδα το όραμά του, ταυτίστηκα πάρα πολύ. Είναι μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι ο καθένας στηρίζει τον άλλον και όλοι μαζί στηρίζουμε όλους εσάς που ακούτε και όλους εσάς που μας στέλνετε ένα μήνυμα.